Είναι πολλά ρε! Μπράβο ρε! Αυτά είναι κόρνερ. Μπράβο ρε! Μπράβο ρε Μανώλη. Έλα! Εσύ ρε Κωστάκη ρε! Βάλε σου ρε εσύ! Έλα Τόνι! Κάντο! Έλα! Ρε κάντου ρε μία ρε! Κάντου μία! Έλα γκολ είναι ρε! Γκολ είναι γκολ! Γκολ είναι ρε! Ξυπνήστε λίγο ρε παιδιά ρε! Μπράβο ρε! Όλε! Καλό είναι! Μπράβο Γιώργο! Μπράβο ρε! Μπράβο Γιώργαρα! Κομιλαδόρη! Άρε Κομιλαδόρη! Παιδί μου ψάρωσα! Καλή τύχη. Πήγαινε Τόνι, πήγαινε να τον βοηθήσει. Έλα! Κανείς δεν πάει ρε. Δεν ήταν offside ρε μαλάκα. Ποιος που το βάλε. Πώς ήταν η πλάγια πολύ ο άλλος. Έλα ρε μαλάκα. Έλα ρε μαλάκα για τα παλινίδια. Έλα ρε μαλάκα. Δεν θέλει να μπει πουτάνα μέσα ρε. Δεν θέλει. Έλα παίξε Τόνι, παίξε, καλό είναι! Έλα Μαρίνο! Σούταρε ένα, έλεγα! Σούτ, σούτ! Σούταρε ένα, σούταρε! Και εσύ σούταρε! Μπράβο παιδιά, μπράβο. Από παντού ξεπικρόει το κολοκόρι. Μια σταθερή έξοδο δεν έχει κάνει. Έλα γκολ είναι! Έλα μωρέ πουτάνα. Δεν πειράζει! Τόνι, δεν πειράζει! Πάμε. Άγιξε ρε Μαρίνο, άγιξε ρε Μαρίνο! Ανοίξε ο Μαρίνο! Κάνε την! Έντρα ρε γαμώς η Παναγιώτα μου κάνε! Μπράβο Νίκο! Μπράβο ρε, Μπράβο Νικόλα! Μπράβο, δεν πειράζει ρε! Ρε Γρήλου διάλεξε ρε!